Όπως ξέρετε, ο αδερφός μου ήταν ο τελευταίος που έπεσε στη μάχη της Ελδίκ, παίρνοντας όπλα από τους σκοτωμένους και κάνοντας κάποια αντίσταση όποια μπορούσε, μέχρι που χάθηκαν τα ίχνη του. Η γιαγιά μου ήταν από τον Πόντο. Κατά την όχι πιστοχώρηση, το κυνηγητό που τους έστησαν τσέτες, έχασε ένα παιδάκι ηλικίας 3 ετών. Το παιδάκι αυτό το εντοπίσαμε το 1982 και όταν ειδοποίησα από την Κωνσταντινούπολη κάτω ότι βρέθηκε, η γιαγιά μου είχε πεθάνει, την είχαν κυριεύσει την προηγούμενη μέρα και δεν έμαθε το παιδί της ζει, παρότι με τα στοιχεία που μας είχε δώσει εφτάσαμε στις περιοχές εκείνες. Ποιος ήταν? Το παιδί είχε μεγαλώσει, το επώνυμο ότι ήταν Καραογλάνογλου, ποντιακό το όνομα καθαρά, έχει την ερμηνεία του, και είχε γίνει στρατιωτικός, δεν ήθελε να αποκαλύψουμε τίποτα γιατί είχε 2 παιδιά τα οποία ήταν και εκείνα στην Άγκυρα στρατιωτικοί. Πού είναι το τραγικό της ιστορίας? Ο ένας εξ αυτών, Ισμαήλ Καραογλάνογλου, ήταν εκείνος που σκοτώθηκε ως επικεφαλής των αποβατικών δυνάμεων στην Κύπρο, αποβολή των Τούρκων των ίδιων. Τι έγινε, ποια είναι η ιστορία τώρα όλη αυτή και το τραγικό? Της ίδιας γυναίκας 2 αγγόνια πολέμησαν στην Κύπρο μέσα από διαφορετικούς στρατούς και σκοτώθηκαν και οι 2. Ο αδερφός μου εκεί μεταγέννησα και ο άλλος που προερχόταν από την ιστορία που σας είπα, στην παραλία της Κερίνιας νομίζω ότι υπάρχει και κάποιο τοπονύμιο που έδωσαν εκεί.